Ψάχνεις την πραγματική πηγή του καλού κρέατος στη Θεσσαλονίκη? Μόλις τη βρήκες, καλώς ήρθες στην κρεαταγορά Φίλιππος. Εκεί όπου η ποιότητα είναι παράδοση 20 ετών. Γνωρίζουμε τους γρήγορους ρυθμούς της καθημερινότητας. Οι υποχρεώσεις είναι πολλές και ο χρόνος για μαγείρεμα συχνά λίγος. Γι' αυτό έχουμε δημιουργήσει έξυπνες και πρακτικές λύσεις. Με προϊόντα έτοιμα από εμάς, ώστε στο σπίτι σας να χρειάζεται μόνο ψήσιμο. Κάποιες από τις επιλογές που προτείνουμε για σας είναι το σουβλάκι μοσχαρίσκιο από φιλεταρισμένο μοσχαράκι, πολύ τρυφερό, καπνιστή πορκέτα που φτιάχνουμε με ιταλική συνταγή με άρωμα καπνού, όπως και ένα υπέροχο κοντοσούβλι. Επίσης έχουμε τις μαριναρισμένες τηγανιές μας που είναι πολύ εύκολες και για φούρνο και για τηγάνι. Επειδή δεν θέλουμε να αδικήσουμε κάτι, μην ξεχάσουμε να προτείνουμε και την καταπληκτική καραμελωμένη μπριζόλα. Μπορείς να την ψήσεις πολύ εύκολα και στο φούρνο και στη σχάρα. Εύκολη και γρήγορη λύση για την νοικοκυρά, τα σουτζουκάκια σμυρνέικα με τη σάλτσα που φτιάχνουμε εμείς οι ίδιοι. Και τέλος, σας προτείνω μια εξαιρετική λύση για το φούρνο, κότσι χωρίς κόκαλο γεμισμένο με λαχανικά. Σε περιμένουμε από κοντά στην κρεαταγορά Φίλιππος. Θα μας βρεις στη 17 Νοέμβρη 28 στα Κωνσταντινοπολίτικα. Γιατί το καλό κρέας ξεκινά από τη σωστή επιλογή.